Επιχειρεί και το σουτ και είναι γκολ όνειρο από τον Τέμι Νικολαίδη, ο οποίος πηγαίνει για την αποθέωση μαζί με τους φίλους του συσκευαστή. Και ο Τσάρτας ανοίγει το σκορ στο 6ο λεπτό, ένα εκπληκτικό φάουλ. Ησύχασε η θάλασσα μέσα στα μάτια σου. Το πλοίο φτάνει, μπαίνει μες στο λιμάνι. Τώρα που ησύχασε και εμένα η καρδιά μου, μόνος άλλο τώρα πια δεν μας φτάνει. Γκολ τώρα από τον Κωνσταντινίδη. Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω. Μαλαβαίνεις μόνο στην Να περιοχή μην μ' πλατάρι 3-0. αφήσεις μόνο ποτέ. Πέρασε η φορά. Η ευκαιρία για την Άκη, εκπληκτικό, ο Σεντένο. Κάνει τον Νικολαίδη, γύρισε στην κεφαλιά, γκολ, γκολ, το 3-1 ο Ντέμις. Περιοχή ο Ήμιτς περνάει, κόβει πίσω η ευκαιρία, γκολ. Καταπληκτικό γκολ του Μαλαβένη. Και ο Νικολαίδης φυλάει την μπάλα σαν να της ζητάει να καταλήξει στα δίκτυα. Κανείς δεν θα μπορέσει να σε πειράξει. Άγγελος φύλακας θα βάζει τάξη. Νικολαίδης κάνει κάποια ζωγκλερικά, επιχειρεί και το σουτ και είναι ένα υπέροχο δεύτερο γκολ για την ΑΕΚ. Άνοιξε τα φτερά σου πάνω από μένα. Γκολ τώρα από τον Κωνσταντινίδη. Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω. Να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Όλο ράι. Τίποτα πια στη τύχη, τίποτα. Γκολ, αριστοσχηματική εκτέλεση από τον Βασίλη στον Τσάντα. Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω. Σουάρες κάνει το γκολ και τελικά η ΑΕΚ προκλίνεται. Μόνο ποτέ. Η μπάλα στρώνεται στον Γιωργάτο που σουτάρει. Γκολ! Γκολ! Γκολ από τον Γιωργάτο! Περιοχή ο Ήμιτς περνάει, κόβει πίσω η ευκαιρία, γκολ! Κάνει τη σέντρα κεφαλιά από τον Μπατίστα και είναι το 1-0 για την ΑΕΚ. Πετρεύει Νικολαίδης! Γκολ! Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω. Να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Πέρασε η φορά, πέρασε. Πέρασε το ταγάκι! Γκολ! Γκολ! 4-0 η ΑΕΚ! Όλοι ξανά δεν θα σ' αφήσω. Να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ.